Το θέμα είναι η ιστοριογραφία, ερμηνευτικά ρεύματα και δημόσιος λόγος για τη γενοκτονία στην Ελλάδα. Εισαγωγικά να πω ότι η παρούσα εισήγηση αποτελεί μέρος μιας αναλυτικότερης μελέτης γύρω από την άρνηση τόσο στην Ελλάδα όσο και στο εξωτερικό, η οποία θα δημοσιευθεί στο πλαίσιο συνολικότερης μελέτης που ετοιμάζεται αυτό το διάστημα για τη γενοκτονία. Το δράμα της Μικρασιατικής καταστροφής, η γενοκτονία των Ελλήνων του Πόντου, η γενοκτονία των Ελλήνων της Ανατολής γενικότερα, η αναγκαστική ανταλλαγή και η προσφυγιά αποτελούν ιστορικές πραγματικότητες που φαίνεται ότι εξακολουθούν να απασχολούν σταθερά την ελληνική ιστοριογραφία και ειδησιογραφία, καθώς υπήρξαν και παραμένουν θεμελιώδη γεγονότα που διαμόρφωσαν την νεοελληνική ταυτότητα. Γύρω από τα τραγικά γεγονότα της ολοκληρωτικής σχεδόν εξαφάνισης των ελληνοορθόδοξων πληθυσμών στον Πόντο και τη Μικρά Ασία, επικρατούν διάφορες τάσεις στην Ελλάδα. Δύο είναι μάλλον οι χαρακτηριστικότερες και επικρατέστερες, οι οποίες και είναι εκ διαμέτρου αντίθετες. Από τη μία η τάση, το ρεύμα εκείνων που υποστηρίζουν ότι τα εγκλήματα που διαπράχθηκαν στον Πόντο και στη Μικρά Ασία συνιστούν γενοκτονία, και το ρεύμα εκείνων που για διάφορους λόγους αμφισβητούν ότι εκείνα τα τραγικά γεγονότα συνιστούν το έγκλημα της γενοκτονίας και προσπαθούν να το υποβιβάσουν είτε χρησιμοποιώντας μικρότερης ισχύως, όπως φαντάζονται βέβαια οι ίδιοι, εκφράσεις και ορισμούς, είτε εξομοιώνοντας τα εγκλήματα των δύο πλευρών, δικαιολογώντας τα στο πλαίσιο των πολεμικών σειράξεων. Ενίοτε υιοθετούν τον τουρκικό εθνικισμό, επιρρύπτοντας τις ευθύνες στους Έλληνες. Θα σας δείξω μερικά παραδείγματα στη συνέχεια. Εδώ πρέπει να σημειωθεί και μια τρίτη τάση, η οποία πόρο απέχει από οποιαδήποτε επιστημονική προσέγγιση, κατά την οποία εργαλειοποιείται η ιστορία προκειμένου να υπηρετήσει εθνικιστικούς παροξισμούς ή προσωπικά οράματα. Είναι γεγονός πως τέτοιου είδους τάσεις διαμορφώνονται μάλλον είτε υπό την επιταγή μιας απλοϊκής και μανιχαϊστικής κατανόησης των πυκνών αφετηριών και αλληλεπιδράσεων των ιστορικών γεγονότων, είτε υπό την επιρροή προσωπικών ιδεολογικών σχημάτων. Η ιδεολογημένη θεώρηση των γεγονότων, παρότι υφίσταται, δεν βρίσκει εύκολα διέξοδο, αν όχι στις επιστημονικές δημοσιεύσεις, και εκεί όχι πάντα, τουλάχιστον στη δημόσια σφαίρα. Ειδικότερα τα τελευταία χρόνια παρατηρείται μια ιδιότυπη κυριαρχία της λεγόμενης μεταμοντέρνας αποδομητικής σχολής, η οποία μάλιστα έχει αποκτήσει προνομιακή σχέση με την εξουσία ή ασκεί εξουσία. Ιδιαίτερο χαρακτηριστικό της είναι η αποκλειστική διεκδίκηση της αντικειμενικότητας. Κάνοντας έναν ιστορικό παραλληλισμό, η διάχυσή της σε διάφορες θέσεις ευθύνης θυμίζει αντίστοιχα τη μεθοδική ή θετικιστική σχολή στη Γαλλία. Αν κανείς δει την ιστορία αυτής του συγκεκριμένου ρεύματος στη Γαλλία, θα καταλάβει τον παραλληλισμό, οι οποίοι συμμετείχαν στις διαβουλεύσεις για τη μεταρρύθμιση στην παιδεία, στη διαμόρφωση των προγραμμάτων και των βιβλίων της κατώτερης και μέσης εκπαίδευσης, κατήχαν έδρες στα πανεπιστήμια, διεύθυναν περιοδικά και εκδοτικές σειρές, αποτελούσαν με άλλα λόγια αυτό που θα ονομάζαμε συστημική διανόηση. Ευθύς εξ αρχής πρέπει να υπογραμμίσουμε πως το ζήτημα της γενοκτονίας είναι ένα επεισόδιο μόνο σε μια σειρά διαφωνιών των διαφορετικών πόλων ερμηνείας και ιστορικών γεγονότων. Πράγματι δεν είναι τυχαίο ότι αυτές οι δύο σχολές, οι κατευθύνσεις ιστοριογραφικής σκέψης, διαφωνούν στο σύνολο σχεδόν, με εξαιρέσεις βέβαια, των εθνικών μέσα σε εισαγωγικά, όπως συνηθίζουμε να ονομάζουμε, ζητημάτων, όπως είναι για παράδειγμα η συνέχεια του έθνους, η απαρχή της διαμόρφωσης εθνικής συνείδησης, ο χαρακτήρας της Επανάστασης του 1821, η γενοκτονία του ποντιακού και μικρασιατικού ελληνισμού, το ονοματολογικό με τη γείτονα χώρα κτλ. Όπως συνέβη και σε άλλες περιόδους, στην ιστοριογραφική σκέψη διάφορα ρεύματα αναδύονται και καταθέτουν τη δική τους οπτική σε διάφορα ζητήματα. Προσωπικά θεωρώ πως το συγκεκριμένο ρεύμα θα εξασθενήσει τα επόμενα χρόνια εξαιτίας κάποιων δομικών αδυναμιών, μιας και βασίζεται κυρίως σε θεωρητικά σχήματα και όχι στις πηγές. Όμως αυτό θα γίνει κατανοητό μόνο με την παρέλευση κάποιων χρόνων. Τότε μόνο θα γίνει εφικτή η ολιστική εκτίμηση των θετικών και αρνητικών συνεπειών του ρεύματος αυτού. Αλλού έχει γραφτεί σε μια δημοσίευση ότι μέρος της συγκεκριμένης ομάδας διακατέχεται από αντιπατριωτικό μέσα εισαγωγικά σύμπλεγμα. Οι δύο πόλοι που περιγράψαμε στην αρχή, της αποδοχής ή της άρνησης και γενοκτονίας, επικαθορίζονται από μια δομική σχέση αντιπαλότητας που τροφοδοτείται, κατά την άποψή μου, από την απουσία διαλογικής κρίσης των θέσεων εκατέρωθεν. Απουσιάζει μια νυφάλια κριτική συζήτηση, η οποία βέβαια δεν μπορεί να προχωρήσει, καθώς υπάρχουν στερεοτυπικές αντιλήψεις και στις δύο πλευρές. Όταν τα παραπάνω τα προβάλλουμε στη δημόσια σφαίρα, σε μια ημιμαθή κοινωνία, η οποία πράγματι σε μεγάλο βαθμό ενέγραψε, και είναι αλήθεια αυτό, σε εισαγωγικά, ως μνήμη ό,τι αποτελεί δοξαστικό του έθνους, των κατορθωμάτων του λαού και των παθών του, οποιαδήποτε διαφορετική ανάγνωση που μπορεί να οδηγήσει σε προσέγγιση της εκάστοτε άλλης πλευράς, καταργείται περίπου ως προδοσία.
Η πλειοψηφία της προσφυγικής ιστοριογραφίας, ιδιαίτερα την πρώτη περίοδο, διαμορφώθηκε μέσα από συναισθηματικές και βιωματικές καταγραφές και αυτοβιογραφικές αφηγήσεις. Ο συναισθηματικός λόγος εν πολλοίς διείσδησε και σε ιστορικούς προσφυγικής καταγωγής, οι οποίοι επηρεάστηκαν από το ευρύτερο οικογενειακό και κοινωνικό τους περιβάλλον. Και αυτό ασφαλώς είναι ευεξήγητο, καθώς η ανθρωπιστική κρίση που συνεπάγεται αντίστοιχα γεγονότα δεν υφίσταται μόνο κατά τη διάρκεια των σφαγών, των βιασμών, των εκτοπίσεων και των παντός είδους θηριωδιών, αλλά συνεχίζεται στους πρόσφυγες όσο διατηρούν τη μνήμη τους. Αυτή η τραυματική συλλογική μνήμη στην Ελλάδα και ιδιαίτερα αυτή που υπάρχει στους Ποντίους και Μικρασιάτες έχει πια καταστεί διαγενειακή. Υπάρχει ένας πόνος, ένα τραύμα που παρόλο που μπορεί να υποφώσκει, δεν έπαψε να υφίσταται. Και αυτό διότι σε κάθε σχεδόν οικογένεια, τουλάχιστον στον Πόντο που μελετώ, πρέπει να ομολογήσω περισσότερο, σώζονται μαρτυρίες ιδεχθών εγκλημάτων. Το τραύμα λοιπόν αυτή τη γενιά παρέμεινε αθεράπευτο. Αναφέρει ο Φώτης Αποστολόπουλος στην εισαγωγή του πρώτου τόμου της Εξόδου του Κέντρου Μικρασιατικών Σπουδών. Εισαγωγικά. Η γενιά της Εξόδου έμεινε με την πικρή αίσθηση ότι περιφορνήθηκε ο στήνωνο ανθρωπίνων υπάρξεων με βούληση και αξιοπρέπεια, ότι τα διεθνή και κρατικά κέντρα αποφάσεων προσδιορίσαν την τύχη του σε ρήμην αυτών. Ελάχιστη δικαίωση των προσφύγων μπορεί να θεωρηθεί η εκ των υστέρων σφονδρή αντίθεση της επιστήμης στο σύστημα της ανταλλαγής των πληθυσμών, που κρίθηκε ως παραβίαση θεμελιώδους δικαιώματος του ανθρώπου, του δικαιώματος στηριζομένη στο πάτριο έδαφος οικογενειακή εστία και στο φυσικό και ανθρώπινο περιβάλλον του. Ο καημός αυτός να ακουστεί η ιστορία τους και να αναγνωριστεί το τραύμα που υπέστησαν γίνεται αντιληπτό από το γεγονός πως παρά το αρχικό στάδιο της άρνησης διηγήσεων σχετικών με τη γενοκτονία, όπως μας διηγήθηκε ο ακαδημαϊκός, υπάρχουν πάρα πολλές περιπτώσεις στο Αρχείο Προφορικής Ιστορίας παράλληλες. Οι πρόσφυγες, ιδιαίτερα όσο πλησίαζαν στο βιολογικό τους τέλος, εκμυστηρεύονταν τα γεγονότα στα παιδιά τους, επιθυμώντας με αυτόν τον τρόπο να διατηρηθεί η ιστορική μνήμη. Το τραύμα αυτό λοιπόν της πρώτης γενιάς, διαγενειακό πια, καθώς μεταφέρθηκε από τη μια γενιά στην άλλη, παραμένει, δεν έχει πουλωθεί πλήρως. Η ολιγορία ή και η άρνηση για τη διεθνή αναγνώριση γενοκτονίας και η μη έμπρακτη μεταμέλεια του θήτη αποτελεί σοβαρό ανασταλτικό παράγοντα για τη λύτρωση από το συγκεκριμένο τραύμα. Η αντιπροσφυγική ιστοριογραφία αναπτύχθηκε κυρίως από τον φόβο, κατά την άποψή μου. Υπάρχουν και άλλοι λόγοι, αλλά ο κυριότερος κατά την άποψή μου είναι ο φόβος για τον εθνικιστικό λόγο, που αναπτύσσεται αρκετές φορές από κάποιους υποστηρικτές της προσφυγικής άποψης, που κατά την άποψή μου είναι ολόσωστος ο φόβος αυτός, θέλει προσοχή, αλλά την οδήγησε στο άλλο άκρο. Στο να αγνοηθεί παντελώς, ενώ θα έπρεπε να ενισχυθεί ένα δημοκρατικό κίνημα μνήμης, το οποίο θα βοηθούσε τα θύματα αυτού του εγκλήματος να ξεπεράσουν το τραύμα. Παρατηρήθηκε δηλαδή ένας άλλοτε ελκυστικός και άλλοτε υπερφύαλος ελιτισμός, που ανυψώνεται ενίοτε σε εξαιρετικά επικίνδυνο κινησμό, αδιαφορώντας προκλητικά ενώπιον της διαχείρισης του προσφυγικού τραύματος. Το παράδοξο είναι ότι αυτό που αρνείται για τους Έλληνες Μικρασιάτες και Ποντίους, την ανάγκη δηλαδή αναγνωρίσεως των εγκλημάτων, παραμυθείας και θεραπείας σε τραύματα αντίστοιχων γεγονότων, το αναγνωρίζει σε άλλους λαούς. Μία άλλη παρανόηση της συγκεκριμένης ιστοριογραφικής ομάδας είναι η δοξασία πως γύρω από το τραύμα οι Μικρασιάτες και οι Πόντιοι προσπάθησαν να δομήσουν ταυτότητα. Το ερώτημα που τίθεται, ανοίγω εισαγωγικά χρησιμοποιώντας άποψη του αντιπροσφυγικού ρεύματος, είναι πώς αντιμετωπίζετε το τραύμα όταν γύρω από αυτό συγκροτείται η ταυτότητα ενός λαού. Αυτό το ερώτημα έχει εξαιρετικό ενδιαφέρον. Η κύρια διαπίστωση στην οποία μπορεί κανείς να προχωρήσει είναι πως υπάρχει παραγνώριση, αν όχι άγνοια, για τα δομικά συστατικά της συγκεκριμένης ταυτότητας. Οι Μικρασιάτες και οι Πόντιοι δεν δημιούργησαν ταυτότητα διαμέσου του τραύματος, ούτε διαμορφώνουν την ταυτότητά τους σε αναγνώριση της μη γενοκτονίας, όπως υποστηρίζει το συγκεκριμένο ρεύμα. Πολλοί φυσικά διεκδικούν την αναγνώριση ενός ιδεχθούς εγκλήματος, όπως πρέπει να γίνεται πάντοτε σε παρόμοιες καταστάσεις. Όχι για να καταδικαστεί ο θήτης με αίσθηση ρεβανσισμού, αλλά η νοοτροπία που οδήγησε στα συγκεκριμένα εγκλήματα. Δηλαδή, αν θεωρείται μονοδιάστατα ότι η συγκρότηση ταυτότητας των Ποντίων δημιουργείται γύρω από το αίτημα της γενοκτονίας, τότε κατά την άποψή μου υπάρχει σοβαρό πρόβλημα άγνοιας των ιδιαίτερων χαρακτηριστικών των διαχρονικών αναζητήσεων της συγκεκριμένης εθνοτοπικής κοινότητας. Να δούμε λίγο τα προβλήματα του προσφυγικού χώρου και της ιστοριογραφίας του. Αξίζει όμως να αναρωτηθεί κανείς γιατί έπειτα από 100 περίπου χρόνια και ενώ οι μαρτυρίες των αρχείων είναι αποκαλυπτικά λεπτομερείς, δεν υπάρχουν σήμερα μεγάλες μάζες πανεπιστημιακών, διδακτόρων και ερευνητών, γενικά ανθρώπων που κινούνται στον ακαδημαϊκό χρόνο, που να εκφράζουν στεναρά την άποψη ότι όσα συνέβησαν στην Ανατολική Θράκη, τη Μικρά Ασία και τον Πόντο συνιστούν πράξεις γενοκτονίας.
Αυτό όμως που δεν συναντά κανείς στην ελληνική ακαδημαϊκή κοινότητα, το συναντά στο εξωτερικό, ακόμη και στην Τουρκία. Αντίθετα, στο εξωτερικό, την άρνηση της γενοκτονίας, το έχει πολύ ενδιαφέρον, τη συναντά κανείς κατά κύριο λόγο σε αυτό που θα ονομάζαμε bureaucratic denialism, δηλαδή γραφειοκρατική άρνηση. Από την τουρκική διπλωματία και την πληρωμένη ακαδημαϊκή κοινότητα, γνωστές είναι οι ιστορίες στο παρελθόν πληρωμένων Τούρκων ακαδημαϊκών για τη γενοκτονία κυρίως, για την άρνηση γενοκτονίας κυρίως των Αρμενίων. Είναι γνωστά, δημοσιευμένα, να μην αναφέρω τα παραδείγματα, θα τα καταθέσουμε γραπτώς στα πρακτικά. Είναι αλήθεια πως ο προσφυγικός χώρος υπήρξε και παραμένει εντελώς ανοργάνωτος στο ακαδημαϊκό επίπεδο, αδιαφορώντας για τη δημιουργία ερευνητικών ομάδων και σχετικών κύκλων ιστορικών σεμιναρίων, με ελάχιστες φωτεινές εξαιρέσεις, όπως γίνεται εδώ στην Κηφισιά, με το ανοιχτό πανεπιστήμιο που διατηρείται. Αντίθετα, ο δεύτερος πόλος διαθέτει καλύτερη οργάνωση και δικτύωση στον πανεπιστημιακό χώρο, ενώ διαθέτει και τις κατάλληλες δομές για τη διάχυση των ιδεών, δηλαδή περιοδικά, συνέδρια, σεμινάρια κτλ. Ακόμη πιο ξεκάθαρη εικόνα λαμβάνει κανείς αν μελετήσει τα προσφερόμενα μαθήματα στα ελληνικά πανεπιστήμια. Για να αναφέρω μόνο την περίπτωση του Αριστοτελείου Πανεπιστημίου που γνωρίζω καλύτερα, το μάθημα του μικρασιατικού και ποντιακού ελληνισμού διδασκόταν περιστασιακά από την ορμότυπη καθηγήτρια κυρία Άρτεμη Ξανθοπούλου Κυριακού, η οποία μετά τη συνταξιοδότησή της έπαψε να διδάσκεται για αρκετά χρόνια. Αντίστοιχα, η ύπαρξη καθηγητών στο ίδιο πανεπιστήμιο που θεράπευαν αντικείμενα όπως Βαλκανική ιστορία, Μακεδονικό, Πρώτο Παγκόσμιο Πόλεμο, οδήγησε πολλούς επιστήμονες στα συγκεκριμένα πεδία στο επίπεδο διδακτορικών σπουδών. Πράγματι, αν δει κανείς στη συνέχεια τις σχετικές διδακτορικές διατριβές που έχουν εκπονηθεί στο Αριστοτέλειο Πανεπιστήμιο, θα αντιληφθεί ότι η παραγωγή περιορίζεται στις 2 με 3 ανά δεκαετία. Η πρόσφατη ίδρυση της έδρας ποντιακών σπουδών θεωρούμε ότι θα ανασχέσει κάπως αυτό το αρνητικό ισοζύγιο. Το πρόβλημα μεγενθύνεται όμως με τον λόγο των οργανικών διανοουμένων, αυτών δηλαδή που συμμετέχουν σε συμβούλια προσφυγικών σωματείων και δεν διαθέτουν κανέναν ή διαθέτουν άσχετο με το αντικείμενο επιστημονικό εξοπλισμό. Αυτοί δυστυχώς όχι σπάνια χρησιμοποιούν ιδεολογήματα, κοινοτυπίες, υπερβολές και συχνά πράγματι επικίνδυνες εθνικιστικές κορώνες. Το πρόβλημα αυτό περιπλέκει τη συζήτηση, διότι ουσιαστικά υποστασιοποιεί το μοντέλο του εθνικιστή υποστηρικτή της γενοκτονίας, ενώ ο λόγος τους αποδομείται σχετικά επιστημονικά εύκολα και αδιαφυσβήτητα. Μάλιστα, γιατί η προσφυγική ιστοριογραφία ακριβώς απομονώνει και τυποποιεί το συγκεκριμένο μοντέλο, παρουσιάζοντας το ως κοινοτυπία. Η επιστήμη της σημειωτικής μπορεί στο σημείο αυτό να μας βοηθήσει να κατανοήσουμε πώς λειτουργεί η συγκεκριμένη παρανόηση και χρησιμοποιείται πλέον ως νόρμα, ως βεβαιότητα. Δηλαδή, αυτός που υποστηρίζει τη γενοκτονία είναι ο εθνικιστής κτλ. Ωστόσο, δεν θα πρέπει να λησμονούμε ότι ο προσφυγικός λόγος δεν είναι εσωτερικά ομογενοποιημένος. Η ετερόκλητη αυτή πολλαπλότητα αποκαλύπτεται εύκολα αν προσπαθήσει κανείς να μελετήσει σε βάθος το προσφυγικό ζήτημα. Επίσης, από την άλλη, συνεχής και αξεπέραστος καθίσταται ο κίνδυνος από τον ίδιο χώρο, των προσφυγικών συλλόγων δηλαδή, νηφαλιότερες διατυπώσεις ή ερωτήματα και προβληματισμοί γύρω από τα γεγονότα να θεωρηθούν ως εκλεπτισμένος αρνητισμός. Πρέπει να σημειώσουμε ότι η συνεχής έρευνα, διερώτηση και προβληματισμός γύρω από τα γεγονότα αυτά, μόνο στην καλύτερη κατανόησή τους μπορούν να μας οδηγήσουν και γι' αυτό κρίνεται, κατά την άποψή μου, απαράδεκτη η λογοκρισία ή ποινικοποίηση του λόγου ενός επαγγελματία. Έχει σημασία που το λέω, ιστορικού. Ακόμη και αν διαφωνεί παντελώς με επιστημονικά εργαλεία όμως και επιχειρήματα γύρω από το ζήτημα της γενοκτονίας. Από την άλλη, στην ελληνική πραγματικότητα, αυτό που συμβαίνει είναι πως τα αντιπροσφυγικά επιστημονικά κείμενα που ασχολούνται με τα ιστορικά γεγονότα και αμφισβητούν τη γενοκτονία με βάση τις πηγές, έχει σημασία, είναι ελάχιστα. Απέναντίας υπάρχει μια υπερπαραγωγή άρθρων γνώμης και άποψης, όπως τα ονομάζουν, που ασχολούνται κυρίως με τις πολιτικές διεκδίκησης και την πολιτική διαχείριση του ζητήματος γενοκτονίας. Δηλαδή, δεν συναντά κανείς άρθρα τα οποία με επιστημονικό τρόπο προσπαθούν να αποδομήσουν ότι αυτό που συνέβη και με βάση τις πηγές ήταν πράγματι γενοκτονία, αλλά συναντά πολύ συχνά άρθρα για τον τρόπο που προσπάθησαν οι προσφυγικοί σύλλογοι να καταστήσουν τη γενοκτονία ως ένα αναγνωρισμένο έγκλημα στην Ελλάδα. Συνεπώς, αν προσπαθήσουμε να αναλύσουμε σε βάθος την άρνηση στον ακαδημαϊκό και κυρίως δημόσιο λόγο που διατυπώνεται σχετικά με το ζήτημα της γενοκτονίας, θα πρέπει να αναρωτηθούμε για το πόσοι έχουν προσεγγίσει τις πρωτογενείς πηγές, πόσοι έχουν εκπαιδευτεί στη γενοκτονική μεθοδολογία και επιστήμη και κατανοούν τους όρους που χρησιμοποιούν. Θα προσπεράσω μερικά για να μην καθυστερήσω πάρα πολύ. Επιπλέον υπάρχει και μια άλλη σημαντική παράμετρος, έχει σημασία να το αναφέρουμε,
που πρέπει να ληφθεί υπόψη στην ελληνική περίπτωση. Δεδομένου ότι η σημαντικότερη και πληρέστερα επιστημονικά τεκμηριωμένη περίπτωση μέχρι στιγμής είναι αυτή του πόντου, υπήρξε ο κίνδυνος της απόκρυψης των υπόλοιπων Ελλήνων στο ζήτημα της γενοκτονίας. Στην αγγλόφωνη βιβλιογραφία αυτό χαρακτηρίζεται ως the exclusivity ή the uniqueness of suffering. Ειδικά για το ολοκαύτωμα υπάρχει ολόκληρη πάρα πολλά άρθρα, μιλούν ακριβώς για αυτήν την αρχική, στα πρώτα χρόνια, προσπάθεια των επιστημόνων να θεωρήσουν το ολοκαύτωμα ως το μοναδικό, το μόνο καθαρό έγκλημα γενοκτονίας. Αυτό λέγεται στην επιστήμη the uniqueness of suffering και κάτι παράλληλο μπορούμε να εντοπίσουμε και εδώ στην ελληνική πραγματικότητα. Έτσι οι πόντιοι, όχι λόγω, πιστεύω, κάποιες υπεροψίας, αλλά μάλλον λόγω μιας τοπικιστικής και όχι ολιστικής προσέγγισης του ζητήματος, επικεντρώθηκαν στην ποντιακή περίπτωση. Ένα από τα σημαντικότερα προβλήματα της δημόσιας συζήτησης γύρω από τη γενοκτονία παραμένει η έντονη πολιτικοποίηση του ζητήματος. Δυσκολεύει πάρα πολύ την έρευνα. Ελάχιστες είναι οι νηφάλιες σκεπτικιστικές προσεγγίσεις που θέτουν σοβαρά ζητήματα γύρω από τον ορισμό της γενοκτονίας σχετικά με τα εγκλήματα που έχουν διαπραχθεί. Αυτός ο διχαστικός, συγκρουσιακός λόγος όμως δεν έχει καταφέρει, αλλά και ούτε πρόκειται να καταφέρει κατά την άποψή μου στο μέλλον, να θέσει το πρόβλημα στις πραγματικές του διαστάσεις. Κάτι τέτοιο θα μπορούσε να γίνει μόνο σε συζητήσεις όπου θα συμμετείχαν ισότιμα οι πρόσωποι όλων των ρευμάτων γύρω από το ζήτημα της γενοκτονίας. Πιστεύω όμως ότι πίσω από τον πόλεμο των όρων και των λέξεων κρύβεται ένας πόλεμος ιδεών ή πιο σωστά μια αντιπαλότητα διαφορετικών ιδεολογιών. Πιστεύω δηλαδή ότι η διάσταση των απόψεων που δημοσιεύθηκαν το διάστημα της βίαιης επίθεσης στο Δήμαρχο Δουτάρη στη Θεσσαλονίκη, θα σας δείξω παραδείγματα αμέσως μετά την επίθεση σε κοινωνικό δίκτυο από έμεση ή άμεση άρνηση του εγκλήματος, δεν έχει τόσο επιστημονικές όσο ιδεολογικές αφετηρίες. Ένα θέμα είναι αν τα εγκλήματα εμπίπτουν στο νομικό ορισμό του εγκλήματος γενοκτονίας. Ένα θέμα είναι αυτό. Άλλο θέμα είναι αν είναι τα γεγονότα και οι αιτίες που τα πυροδοτούν. Ο ιστορικός ενδιαφέρεται για τα γεγονότα και για την κατανόησή τους. Η εξειδίκευση της νομικής επιστήμης δίνει τη δυνατότητα να ενταχθούν τα γεγονότα σε διάφορες κατηγορίες. Η σφαγή, για παράδειγμα, αμάχων ενός χωριού λόγω εθνοκαθαρτικών διαδικασιών ή ενταγμένη σε ένα ευρύτερο πλαίσιο γενοκτονικής πολιτικής δεν είναι ακριβώς το ίδιο πράγμα. Για τον ιστορικό, η καταγραφή των γεγονότων της σφαγής και η διάσωση των μαρτυριών γύρω από αυτήν είναι η πρωταρχική του εργασία. Στη συνέχεια πρέπει να εξετάσει μια σειρά από ζητήματα, όπως τα αίτια και τα κίνητρα της πράξης, το ευρύτερο ιστορικό πλαίσιο. Ασχέτως από την προσπάθεια ομάδων να διεκδικήσουν οποιοδήποτε όφελος, πολιτικό, εθνικό, εδαφικό, από την κατάταξη του εγκλήματος στην κατηγορία της γενοκτονίας, ο ιστορικός οφείλει να κατανοήσει και να ερμηνεύσει όλη τη διαδικασία του εγκλήματος. Η έμεση άρνηση του εγκλήματος μπορεί να πραγματοποιηθεί με διάφορους τρόπους. Στα πρακτικά θα καταθέσω διάφορους τρόπους που έχουν χρησιμοποιηθεί. Για παράδειγμα, τελευταία είναι πολύ συχνό το φαινόμενο να θεωρείται ότι η ανάδυση του κινήματος μνήμης και διεκδίκησης γενοκτονίας στην Ελλάδα είναι συνάρτηση της εθνικιστικής έκστασης τη δεκαετία του 90 με το ζήτημα του Μακεδονικού. Μια άλλη προσπάθεια έμεσης άρνησης του εγκλήματος είναι ο συσχετισμός που γίνεται με τους εμπόδιους αντάρκες στον Πόντο, για παράδειγμα, θεωρώντας ότι εγκλημάτισαν και ο τουρκικός στρατός ήταν υποχρεωμένος να καταστήλει αυτές τις εξεγέρσεις. Παρ' όλα αυτά, στην επιστήμη της γενοκτονολογίας γνωρίζουμε από άλλες υποθέσεις, όπως για παράδειγμα τη Ιουγκοσλαβία, ότι δεν απαιτείται η αθωότητα του θύματος μιας γενοκτονίας για να έχουμε καθαρή υπόθεση γενοκτονίας. Αλλά θα τα καταθέσω αναλυτικά στα πρακτικά. Να προχωρήσω γιατί... Ναι. Θα δείξω λίγο τα παραδείγματα. Αμέσως μετά την επίθεση στο δήμαρχο της Θεσσαλονίκης, και χαίρομαι που είναι και εδώ ο κ. Κουμουτσάκος, γιατί μια παρόμοια επίθεση είχε υποστεί και ο ίδιος, και αναφέρεται το όνομά του στα παραδείγματα αυτά. Δεν θα αναφέρω ποιοι τα έχουν γράψει φυσικά. Λοιπόν, έχουμε μια άλλη άρνηση σε αυτό εδώ τη δήλωση. Αμέσως μετά το χτύπημα στον δήμαρχο Μπουτάρη. Ας μην χάσουμε τη χρυσή ευκαιρία όχι μόνο της απομυθοποίησης της δίθεν γενοκτονίας, αλλά και της κατάδειξης των ευθυνών των ίδιων των ποντίων για τα δεινά που υπέστησαν τότε. Είναι ακριβώς αυτό που σας είπα. Είναι ότι έχουν υιοθετήσει ακριβώς τον τουρκικό εθνικισμό. Είναι τα επιχειρήματα της τουρκικής πλευράς. Ένα άλλο παράδειγμα. Έσχος η επίθεση στον δήμαρχο δείχνει ότι τα λεγόμενα εθνικά θέματα έχουν κακοφορμήσει. Να τελειώνουμε με αυτά και κυρίως με το μακεδονικό. Το δηλητήριο. Αυτά πρέπει να σας διευκρινίσω ότι δεν είναι τυχαίοι άνθρωποι. Ασκούν εξουσία
έχουν θέσεις ευθύνης και αυτό δεν τα υπέριξα τυχαία. Το δηλητήριο κυκλοφορεί ήδη στις φλέβες κοινωνίας και βιορροή. Άλλοτε για το μακεδονικό, άλλοτε για το ποντιακό ή για τη διδασκαλία της ιστορίας. Ιδιαίτερα γύρω από το ποντιακό έχει στηθεί ένα μακάβρο πάρτι και οι ευθύνες μερικών ιστορικών ποντιολόγων δεν είναι μικρές. Ποιους και τι αντιπροσωπεύουν όλα αυτά τα σωματεία, τι σχέση έχει με την ιστορία όλη αυτή η γενοκτονολογία. Και ένα τελευταίο παράδειγμα. Στις 6 Νοεμβρίου 2015, στο Ποντιακό Συνταγείο στην Αθήνα, εναντίον της δήλωσης ΦΥ ότι η σφαγή των ποντίων δεν ήταν γενοκτονία αλλά εθνοκάθαρση, ο κ. Γιώργος Κουμουτσάκος λιτζαρίστηκε από αθλητισμένους μετέχοντες. Μόλις φύγει από το νοσοκομείο, είπε το αμύβητο ότι ηθικός ακριβώς βιοπραγίας ήταν ο Νίκος Φίλης, διότι με τις δηλώσεις του εξακρίωσε τον κόσμο. Το είπε ο ίδιος που μόλις είχε υποστεί βαριές σωματικές βλάβες. Λέει τώρα, εδώ έχει σημασία. Αν αναρωτιέται κανείς λοιπόν τι πάει λάθος στην Ελλάδα, δεν έχει παρά να σκεφτεί αυτό ακριβώς. Να σκεφτεί επίσης ότι η συγκρότηση ενός ιδιότυπου ποντιακού εθνοτισμού με επιθετικά βία και αλυτρωτικά χαρακτηριστικά του μονίμως αδικαίωτου, κυρίως στη Βόρεια Ελλάδα την τελευταία 30 περίπου, είναι κάτι που η ελληνική κοινωνία θα το βρει μπροστά της. Για την ακρίβεια είναι ήδη ενώπιον του. Η βία εναντίον του Πουτάρη έχει ως ιδιαίτερη ιδεολογική μήτρα αυτή την εισαλλοδοξία που καλλιεργήθηκε ενόπλη και χαϊδεμένη. Και πλέον μένουν ξέρετε. Θεωρούν δηλαδή, είναι ακριβώς αυτό που σας είπα. Έχουν απομονώσει το μοντέλο του, παρότι, επειδή προσωπικά και εγώ γνωρίζω και συμμετέχω στις συλλογικές σωματώσεις των ποντίων, τα πρόσωπα που εκτέθηκαν και στη μία περίπτωση και στην άλλη δεν έχουν καμία σχέση με τον ποντιακό χώρο. Ίσα απέναντίας, πρόσωπα που προσπάθησαν να προστατεύσουν τα θύματα της επίθεσης αυτής είναι στελέχη του οργανωμένου ποντιακού χώρου. Αυτό παραγνωρίστηκε τελείως. Λοιπόν. Και θα κλείσω. Με μερικά συμπεράσματα, μερικές σκέψεις. Πιστεύω ότι η βιβλιογραφία γύρω από το ζήτημα πρέπει να εμπλουτιστεί με διεπιστημονική και συγκριτική ανάλυση και να περιγραφεί με ακρίβεια η χρονολογική και η γεωγραφική έκταση των σφαγών και των εκτοπίσεων προκειμένου να κατανοήσουμε καλύτερα το γιατί και το πώς. Είναι αλήθεια ότι η πληθωριστική χρήση της έννοιας της γενοκτονίας στο δημόσιο λόγο σχετικοποιεί και φθείρει τον όρο αυτόν. Είναι όρος της νομικής επιστήμης. Οι ακραίες τοποθετήσεις των εκπροσώπων του ρεύματος της μεταμοντέρνας αποδημητικής κριτικής της ιστορίας περισσότερο βοηθά την Τουρκία να σβήσει τα εγκλήματά της παρά την Ελλάδα να αναστοχαστεί τη σχέση της με την ιστορία. Θεωρώ ότι είναι χρήσιμος ο ιστολίπος αναθεωρητισμός, όταν αυτός όμως λειτουργεί γνωσιολογικά και όχι ισοπεδωτικά, όπως συμβαίνει στην Ελλάδα δυστυχώς. Ιδάλλως θυμίζουμε αυτό που έγραψε ο Ιβ Τερνό. Γράφει ο Τερνό. Οι ιστορικοί που μελέτησαν την άρνηση του ολογαυτώματος γνωρίζουν καλά πώς λειτουργεί αυτή η μέθοδος. Οι ασκούντες άρνηση το αποκαλούν ρεβιζιονισμό. Αλλά ο αρνητισμός είναι η πραγματική του φύση. Ευχαριστώ πολύ.